Ετοιμάζομαι να βγω. I'm getting ready to go out. Ετοιμάζομαι να βγω. Απλά κοιτάω. Ψώνια. I'm just looking. Shopping. Απλά κοιτάω. Ψώνια. Σε 4 μέρες θα πάω σπίτι. I'm going home in 4 days. Σε 4 μέρες θα πάω σπίτι. Τι ώρα φτάνουν? What time are they arriving? Τι ώρα φτάνουν? Πόσο καιρό παίρνει με το αυτοκίνητο? How long does it take by car? Πόσο καιρό παίρνει με το αυτοκίνητο? Έρχονται απόψε. Are they coming this evening? Έρχονται απόψε. Έχεις κάτι πιο φτηνό? Do you have anything cheaper? Έχεις κάτι πιο φτηνό? Συγγνώμη, δεν έχω μολύβι. Sorry, I don't have a pencil. Συγγνώμη, δεν έχω μολύβι. Θα πάει μαζί μου αύριο. She's going with me tomorrow. Θα πάει μαζί μου αύριο. Θέλω να σου δείξω κάτι. I want to show you something. Θέλω να σου δείξω κάτι. Θα θέλατε νερό ή γάλα? Would you like water or milk? Θα θέλατε νερό ή γάλα? Πού θα θέλατε να συναντηθείτε? Where would you like to meet? Πού θα θέλατε να συναντηθείτε? Κοστίζει $20 την ώρα. It costs $20 per hour. Κοστίζει $20 την ώρα. Το μεγάλο ή το μικρό? The big one or the small one? Το μεγάλο ή το μικρό? Έχω πολλά πράγματα να κάνω. I have a lot of things to do. Έχω πολλά πράγματα να κάνω. Το βιβλίο είναι πίσω από το τραπέζι. The book is behind the table. Το βιβλίο είναι πίσω από το τραπέζι. Πόσο καιρό έχετε ζήσει εδώ? How long have you lived here? Πόσο καιρό έχετε ζήσει εδώ? Πουλάς φάρμακα, κατάστημα. Do you sell medicine? Store. Πουλάς φάρμακα, κατάστημα. Δεν μοιάζει με νοσοκόμα. He doesn't look like a nurse. Δεν μοιάζει με νοσοκόμα. Είπε ότι αυτό είναι ένα ωραίο μέρος. He said this is a nice place. Είπε ότι αυτό είναι ένα ωραίο μέρος.